Είμαι η Ηλιάνα Αντωνιάδου. Είμαι 38 χρονών. Έχω τελειώσει αρχιτεκτονική και θέατρο. Έχω σπουδές στη μουσική και το χορό. Παρακολουθείτε και ακούτε το Mahayama Electronic Devices. Είμαι το άπειρο και δεν έχω κανένα όριο. Δεν απειλώ κανέναν, τα όρια μου δεν επεκτείνονται και δεν επιτίθεμαι σε κανέναν. Τι είναι άπειρο? Είναι όταν τίποτα δεν τελειώνει. Εάν δεν υπάρχει τέλος, τότε δεν υπάρχει και άπειρο. Γιατί το άπειρο υφίσταται μόνο στην περίπτωση που υπάρχει έστω και υποθετικά η πιθανότητα τέλους. Το άπειρο είναι η άρνηση του τέλους, αλλά το τέλος δεν υπάρχει. Γι' αυτό ούτε το άπειρο υπάρχει. Ναι, όχι. Δεν υπάρχει αρχή, δεν υπάρχει τέλος, δεν υπάρχει αιώνιο, ούτε άπειρο. Όμως εγώ υπάρχω. Εγώ υπάρχω. Εάν υπάρχει εγώ, τότε υπάρχουν και τα όρια αυτού του εγώ. Υπάρχει το εγώ χωρίς κανένα όριο. Τότε αυτό το εγώ απλά δεν υπάρχει. Υπάρχει, απλά δεν έχει κανένα όριο. Εάν υπάρχει εγώ, τότε υπάρχουν και τα όρια αυτού του εγώ. Και τι πρέπει να κάνω δηλαδή? Να αντισταθείς, να βάλεις τέλος στη ζωή σου, να χαλαρώσεις. Τι σημαίνει να χαλαρώσεις? Να χαλαρώσεις σημαίνει να αφεθείς. Τι σημαίνει να αφεθείς? Να αφεθείς σημαίνει να αποδεχθείς. Τι σημαίνει να αποδεχθείς? Να αποδεχθείς σημαίνει να εμπιστευτείς απόλυτα. Και ποιον πρέπει να εμπιστευτούμε? Το Θεό, τη συνείδηση, το σύμπαν, την ενέργεια, τη μοναδική θεία κοσμική τάξη, τη Ρίτα. Να πιστεύεις σημαίνει να αφεθείς. Να αφεθείς σημαίνει να σταματήσεις να συγκρατείσαι. Να αφεθείς σημαίνει να πάψεις να θες να κρατηθείς από κάτι. Και από τι θα πρέπει να απελευθερωθώ? Από τις αρχές σου, από την κοσμοθεωρία σου, από τα ιδανικά σου? Αυτό δεν είναι επιστημονικό. Και τι θα απομείνει τότε? Τίποτα. Δεν θα απομείνει απολύτως τίποτα. Καμία αρχή, καμία κοσμοθεωρία, κανένα άπειρο. Αυτό είναι πολύ επικίνδυνο. Τι σημαίνει κίνδυνος? Κίνδυνος είναι όταν κάτι απειλεί τη ζωή μου. Τι σημαίνει ζωή? Είναι ο φόβος της απώλειας της ζωής. Φοβάμαι, γι' αυτό δεν μπορώ να χαλαρώσω. Φοβάμαι, γι' αυτό δεν μπορώ να αφεθώ. Θα υπερασπιστώ τις αρχές μου, τις αξίες μου, τα ιδανικά μου, τον δυτικό ή τον ρωσικό μου κόσμο. Και τι πρέπει να κάνω δηλαδή? Προσευχήσου, παραδώσου, αγάπησε.